Δεν έχω κανένα gaming ή κανένα βίντεο να δούμε. Αλλά είμαι εδώ στην Αλβανία και έχω λίγες μέρες για να πάω στην Ελλάδα. Κάντε like και sub για όταν φτάσουμε στην Ελλάδα να κάνω πολλά βίντεο. Και από όσοι ξέρετε. Άμα τέτοιο τώρα πείτε έτσι απλά τον Ιούνιο είχα πάει διακοπές. Όχι, είχα πάει τον Αύγουστο που είναι τώρα για 12 μέρες. Τώρα είμαι στις 9 ή στις 8, τέλος πάντων. Και τώρα μέχρι να πάω στην Ελλάδα δεν θα κάνω βίντεο. Γι' αυτό ναι. Οι γονείς μου όταν τέτοιο θα πηγαίναμε για τις διακοπές, τις καλοκαιρινές, είπα να πάμε στο τέλος του καλοκαιριού. Ενώ που να ξέρουν ότι εγώ δεν θέλω στο τέλος. Τέλος πάντων, παιδιά, ελπίζω like και sub και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.